Καλησπέρα σας κύριοι. Έχουμε κάνει μια ελληνική πατέντα. Έχουμε κάνει μετατροπή τη ξυλόσομπα σε πυρήνα και πάμε να δούμε βήμα-βήμα πώς την έχουμε φτιάξει. Λοιπόν, αυτή είναι μια ξυλόσομπα πρίτη, όπως βλέπετε. Είναι συνδεδεμένη σε 4 σώματα μεγάλα και ένα μικρό σώμα που είναι στο μπάνιο, 5. Λοιπόν, αν καταλάβετε τώρα πώς την έχουμε φτιάξει, διότι είναι τώρα μονταρισμένη, είναι λίγο δύσκολο τώρα. Να σας δείξω εδώ τον καυστήρα. Εδώ όπως βλέπετε στο κέντρο είναι ο κοχλιές μας, όπου μας ρίχνει τον πυρήνα. Έχουμε βάλει ένα κιλοδοκό 15x15 που χωράει ακριβώς σε αυτό εδώ το σημείο που υπήρχε η σκάρα για τα ξύλα. Την έχουμε αφαιρέσει, βάλει αυτό. Εδώ έχουμε κάνει ένα λοξό με λαμαρίνα τείχομα αριστερά και δεξιά, όπου μέσα περνάει αέρας και φυσάει τον πυρήνα και το καίει από τα πλάγια. Και τώρα στον πάτο έχουμε κάνει 6 τρυπούλες μικρές με 2 χιλιοστά τρυπάνι να φυσάει και από κάτω το πυρήνα μας. Έχουμε τρυπήσει όμως τη σόμπα μέχρι κάτω και τον πάτο που ήταν στο σιρτάρι και έχει φτάσει το κενό μέχρι το σημείο που αποθηκεύαμε τα ξύλα, οτιδήποτε θέλαμε για την ξυλόσομπα. Από κάτω εδώ όπως βλέπετε κατεβαίνει ο κιλοδοκός που ήταν 15-15 και 15 στο ύψος, είναι ταπωμένος. Έχουμε βάλει μία μούφα, θα τη βρείτε εκεί που πουλάνε υδραυλικά, με μία τάπα, ώστε αν χρειαστεί μέσα στο καυστήρα να λύσουμε τη βίδα για να μπορούμε να το καθαρίσουμε αν έχει πιάσει μέσα τίποτα υπολείμματα. Όπως βλέπετε θα τη λύσουμε, αλλά δεν πιάνει σχεδόν τίποτα, διότι πριν την ανάψω ανοίγω τέρμα τον αέρα και τα πετάει όλα πάνω. Βλέπετε είναι καθαρό. Έχω κάψει 3 μέρες, δεν έχει πιάσει τίποτα. Αυτή είναι η σωλήνα που βγαίνει έξω και πάει στο μοτέρ του αέρα. Είναι γύρω στους 6 πόντους η σωλήνα, διάμετρο. Ζαβιδώνει πάλι και φυσάει από κάτω και βγαίνει πάνω. Έχουμε φτιάξει και ένα πρόχειρο σιρτάρι τώρα, το οποίο μπαίνει εδώ από κάτω, σε αυτό εδώ το σημείο. Όπως βλέπετε, και περνάει και πέφτει ο πυρήνας από κάτω. Είχαμε ένα θεματάκι που κάπνιζε λίγο, διότι μπορεί να παίρναγε από τον αέρα ο καπνός από κάτω, και έχουμε βάλει 2 λαμαρίνες. Όταν θα γεμίσει εδώ πέρα, είναι 3 πόντους πιο ψηλά ο καυστήρας από τον πάτο της σόμπας εδώ. Όταν θα γεμίσει, που συνήθως για να γεμίσει όλο αυτό εδώ το σημείο θέλει 1 μέρα ολόκληρη, το ανοίγουμε, την πετάμε μέσα τη στάχτη, το ξαναταπώνουμε και τελειώνει. Παίρνουμε το σιρτάρι και τέρμα. Αυτό εδώ είναι μέσα η αιστεία μας. Πάμε να δούμε λίγο τον πίνακα. Αυτός εδώ είναι ο πίνακας, όπως βλέπετε. Από εδώ ανάβει. Θερμοκρασία δωματίου τώρα αυτή τη στιγμή είναι στο 20. Έχουμε βάλει το θερμοστάτη στους 25. Μόλις φτάσει 25 βαθμούς εδώ μέσα
θα σβήσει, θα σταματήσει να ρίχνει πυρήνα. Πατάμε next. Να ρίχνω κάθε 25 δευτερόλεπτα. Εμείς το έχουμε υπολογίσει, το πιο καλό σημείο είναι 32. Next. Και να ρίχνει για 1 δευτερόλεπτο. Κάθε 32 δευτερόλεπτα θα παίρνει μπρος ο κοχλίας και θα μας ρίχνει για 1 δευτερόλεπτο καύσιμο μέσα. Πατάμε next και ξεκινάει σώπα και ρίχνει. Αυτό είναι. Από πάνω εδώ είναι το μοτέρ να παίρνει μπρος. Αν θέλουμε να ρίξουμε λίγο παραπάνω, μπορεί να έχει πέσει εκείνη τη στιγμή η φωτιά. Ρίχνουμε λίγο. Εδώ είναι ο αέρας μας, αν θέλουμε να φυσήξει λίγο. Και εδώ είναι για αντίσταση, την οποία την έχουμε απομονώσει, γιατί δεν χρειάζεται. Με ένα προσάναμα θα πάρει και τελείωσε. Αυτό είναι. Πάμε να δούμε μέσα πως το ρίχνει. Κάθε 32 δευτερόλεπτα για 1 δευτερόλεπτο. Θα δείτε τώρα. Αυτό είναι. Τα επόμενα θα τα δείτε στο άλλο βιντεάκι που θα ετοιμάσουμε.